Το φθινόπωρο ο ουρανός γεμίζει σύννεφα και πολλές φορές μυρίζει βροχούλα. Τα φύλλα στα δέντρα κυτρινίζουν και πέφτουν. Τα χελιδόνια φεύγουν για χώρες ζεστές. Τα σαλιγκάρια βγαίνουν σιγά σιγά γιατί αγαπούν πολύ τα πρωτοβρόχια. Οι γεωργοί προετοιμάζουν τα χωράφια τους για να τα σπείρουν. Το φθινόπωρο ανοίγουν τα σχολεία. Το χειμώνα ο ουρανός γεμίζει μαύρα σύννεφα και βρέχει. Αν όμως η θερμοκρασία είναι αρκετά κρύα, τότε χιονίζει και οι νυφάδες του χιονιού, που είναι πουπουλένια κομμάτια από πάγο, σκεπάζουν τα βουνά και τα σπίτια στα χωριά. Στις πόλεις το χιόνι κάνει χαρούμενα τα παιδιά γιατί παίζουν χιονοπόλεμο. Την Άνοιξη η φύση φοράει τα καλά της. Βάζει όλων των ειδών τα στολίδια, λουλούδια στα δέντρα και στα... Καίρι είναι η αγαπημένη εποχή των παιδιών. Τα σχολεία κλείνουν και όλοι ξεχύνονται για να απολαύσουν τη θάλασσα, τον ήλιο και το βουνό.